Ω, το μωράκι, περιμένει με τις παντόφλες στο χέρι. Να σε μια καπούτα. Αχ, ωραία. Τι μυρίζει εσύ, λάξου. Μωράκι μου, χίλια συγγνώμη που άρχισα 2 ολόκληρα λεπτά, αλλά έχει πολύ κίνηση στο δρόμο. Στο υπόσχομαι, δεν το ξανακάνω. Όσα κλειδείς τη μούρη, τι καταλαβαίνεις. Πού ήσουν, Α, καλά τώρα. Επειδή άρχισα 2 ώρες θα το κάνεις θέμα. Δεν μου φτάνει η κίνηση που έφαγα στη μάπα τόση ώρα και την κρύωσα από πάνω. Δεν σε φυλάω γιατί έχω φάει τζατζίκι. Έλα, σούταρε στον ήλιο. Από εκεί σουτέρουνε ρε. 30 μέτρα έξω από τη μεγάλη περιοχή είναι. Άμα σούταρνε τώρα ήταν γκόλα. Πω από μεγάλα, δεν έχει ενδιαφέρον αγώνα, Και σαν να σε βλέπω πτώμα, δεν την κάνει να πας πίσω να κοιμηθείς γιατί είσαι χάλια. Τι χάλια, ρε φίλε. Μετά τον αγώνα έχει μια ταινία, θα την δούμε. Να δούμε, ρε, εγώ είμαι πτώμα, ρε. Και εσύ θα σηκώνεσαι το πρωί, άντε, ρε, πήγαινε σου λέω να κοιμηθείς. Ποιος δεν θα σηκώνεται, ρε, σου λέω είναι ταινιάρα. Τι ταινιάρα, ρε, τελείωνε, σου λέω, αφού σε βλέπω νιστάζεις, ρε, νιστάζεις. Καλά. Μαράκι μου, επιτέλους μόνο. Έλα ρε, πάρω τα πόδια, ρε. Και τι, το σφαίριξε ο ηλίθιος. Αυτό είναι καθαρό ήταν η κίνηση όλη που έκανε. Για, μου είχα ανάγκη τώρα. Κοίτα να δεις τι σφύριξε, ρε. Γελίος είναι να το σκαλαγιώζεις. Μου παιδιά, εγώ λέω να την κάνω σιγά σιγά γιατί αύριο δουλεύω και θα σκοτώ νωρίς. Όχι ρε, κάτσε ρε, πού πας ρε. Άκου θέλει να φύγει. Τώρα τελειώσει ο αγώνας, έχει μια ταινιάρα φοβερή, το είδα στο πρόγραμμα, καταπληκτική, κάτσε ρε. Δεν γίνεται ρε φιλαράκι, θα σκοτώ νωρίς. Έλα ρε, κάτσε και τι έγινε, εντάξει θα κοιμηθείς 2 ώρες λιγότερες, τόσο τραγικό είναι. Κάτσε. Καλά. Λοιπόν, για λέγε, θα πάμε την Κυριακή στο γήπεδο. Βέβαια θα πάμε. Καλά, θα τους πατήσουμε. Δεν είναι ο κόλος θα βάλει ο Μάτζιος. Μόνο ο Μάτζιος, θα τους σκίσουμε, ρε σου λέω. Γάμο. Ρε μανία από τη μέχρι να διαβάζει το κρεβάτι, να μην μπορούμε να εκφραστούμε ελεύθερα. Και μίσου ρε παιδάκι μου, βλέπεις, μιλάμε. Λοιπόν, για λέγε. Τι να πω, ρε, θα τους σκίσουμε, θα τους πατήσουμε. Καλά. Και μίσου. Έλα, μωράκι μου. Μωρό μου. Εσύ και εσύ σε ξέχασα, έλα, περνά μέσα. Τι έγινε πάλι, πιάστηκες. Εντάξει, μια χαρά είσαι, άντε. Λοιπόν, πες εκεί μίσου, εγώ πάω να παρκάρω καλύτερα το αυτοκίνητο. Δεν αργήσω. Σε 15 μέρες λίγη ένα γραμμάτιο, μην ξεχάσετε το πληρώσει και διαμαρτυρηθεί. Κοιμήσου. Τι είναι. Τι έπαθες αγάπη μου. Τίποτα μωρό μου. Απλώς σε βλέπω στον ύπνο μου και καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω, πώς δεν καταλαβαίνω. Αυτό θα πει έρωτας. Με βλέπει ακόμα και στον ύπνο της. Έλα μωράκι μου. Έλα, ηρέμησε, κοιμήσου. Εγώ είμαι εδώ δίπλα, κοιμήσου. Καλά το. Κατάλαβα. Πάλι εμένα βλέπεις τον ύπνο της. Καλά τώρα. Εκεί βασανίσου.
Λαφέ.